ένας από τους πολύ καλούς analysts που έχει το ελληνικό YouTube και έχει αυτή τη στιγμή περίπου 130.000 subscribers και πολλοί από εσάς τον βλέπετε, γι' αυτό πρέπει να προσέχετε τι ακριβώς βλέπετε στο YouTube. Ξεκίνησε να κακολογεί τον Michael Saylor και τη MicroStrategy, χαρακτηρίζοντάς την scam. Δεν μπορούσα καν να δω πάνω από το τρίτο λεπτό εκεί που ξεκίνησε να προμοτάρει την Freedom24. Παρένθεση, όσοι είναι καλοί επενδυτές δεν χρειάζεται να προμοτάρουν εταιρείες τύπου Freedom24 για να παίρνουν μια μικρή προμήθεια. Είναι ήδη καλοί επενδυτές και βγάζουν τα χρήματά τους μόνοι τους. Δεν χρειάζεται να προμοτάρουν τίποτα και να ρισκάρουν το όνομά τους. Οπότε μεγάλη προσοχή με αυτούς τους επενδυτές και τους analysts, γιατί δεν ξέρουν πραγματικά τι τους γίνεται και αυτός ο τύπος επενδύει με μεγάλη μανία στην Visa, η οποία είναι το απόλυτο scam του χρηματοπιστωτικού συστήματος, ελέγχει όλη την αγορά και τώρα φοβάται τον Saylor που έρχεται και έχει μόνο το 2% της αγοράς του bitcoin, ότι θα την καταστρέψει μόνος του και θα πουλήσει στο μέλλον, etc. Όταν η Visa και η Mastercard έχουν το 80% όλης της αγοράς και ο ίδιος είναι επενδυτής της Visa, που δεν μπορεί να σκεφτεί ότι αν μία από αυτές τις δύο υποχωρήσουν θα καταρρεύσει η μισή υφήλιος. Αυτά από μένα. Προσέξτε τι παρακολουθείτε εκεί έξω και κάντε πάντα δική σας ανάλυση. Μην πιστεύετε κανέναν.